58 λεπτά μετά τις 4, συνέχεια της σημερινής εκπομπής με σειρά ακόμα άλλων θεμάτων που πρέπει να φιλοξενήσουμε και σήμερα κοντά μας. Καλωσορίζουμε ευθύς αμέσως τον κύριο Μαμουλάκη Δημήτρη, παιδίατρο, παιδοδιαβητολόγο και διευθυντή του ΕΣΥ της Παιδιατρικής του Πανεπιστημιακού. Καλό απόγευμα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εγώ που είστε κοντά, κύριε Μαμουλάκη, ακριβώς γιατί έχουμε να πούμε πολλά για τον διαβήτη τύπου 2, έχουμε να πούμε για την παχυσαρκία και έχουμε να πούμε και για αυξανόμενα ποσοστά που αφορούν σε περιπτώσεις παιδιών που ασθενούν με διαβήτη τύπου 2 και στην Κρήτη. Και αυτό είναι και η αιτία της πρόσκλησής μας, γιατί βλέπουμε ότι τα ποσοστά αυξάνονται κατά πολύ. Ναι, να σας πω. Από τη δεκαετία του 80 και μετά, δηλαδή τα τελευταία 30-35 χρόνια, η παχυσαρκία σε όλο τον κόσμο στα παιδιά έχει τριπλασιαστεί. Η Ελλάδα δυστυχώς κατέχει τα πρωτεία όσον αφορά τα παιδιά. Στους ενήλικες παχυσαρκία είμαστε στα ίδια ποσοστά με τις χώρες, τις αναπτυγμένες χώρες, δηλαδή του ΟΣΑ τις χώρες. Είμαστε το ίδιο. Έχουμε 2 στους 10 Έλληνες ενήλικες είναι παχύσαρκοι. Στα παιδιά δυστυχώς και δει στα αγόρια, ειδικά στην εφηβεία, έχουμε 4 στα 10 παιδιά παχύσαρκα. Αυτό έχει κάποιες συνέπειες. Δηλαδή η παχυσαρκία επιφέρει την αύξηση κάποιων μη μεταδοτικών νοσημάτων, όπως είναι ο ζαχαρώδης διαβήτης τύπου 2, τα καρδιαγγειακά νοσήματα, υπερλιπιδεμίες, υπερχολυστερολεμίες, για να καταλαβαίνει και το κοινό τι λέμε, δηλαδή αύξηση της χολυστερόλης, υπέρταση, ακόμα υποστηρίζεται από διάφορες μελέτες ότι η παχυσαρκία μπορεί να προκαλέσει ορισμένες μορφές καρκίνου. Περιττώ να σας πω ότι για την παχυσαρκία ευθύνεται, για την παχυσαρκία ξοδεύουμε το 2 με 8% του προϋπολογισμού για την υγεία για να αντιμετωπίσουμε την παχυσαρκία. Όχι να την προλάβουμε όμως. Όχι να την προλάβουμε, μα ο στόχος είναι να προλάβεις την παχυσαρκία. Ναι. Τα τελευταία χρόνια, μια και είπατε για το ζαχαρώδη διαβήτη τύπου 2, έχω να σας πω ότι στο κάθε παιδοδιαβητολογικό ιατρείο, διότι ο διαβήτης στα παιδιά είναι ο τύπου 1, ο νεανικός διαβήτης. Στα 100 παιδιά τα 2 ήταν τύπου 2. Σήμερα και στο δικό μας ιατρείο υπάρχουν 10 στα 100 παιδιά με διαβήτη, τα 10 είναι τύπου 2. Υπάρχουν αναφορές αμερικάνικες βέβαια που τα παιδιά με διαβήτη στα 100, τα 40 τα 50, και τα 50 ακόμα είναι διαβήτη τύπου 2. Αυτό είναι απότοκο της παχυσαρκίας, της ανεξέλεκτης διατροφής και του σύγχρονου τρόπου ζωής. Ναι. Δυστυχώς θέλω να επαναλάβω ότι στην Ελλάδα η παχυσαρκία έχει τα πρωτεία όσον αφορά τα παιδιά. Άρα ο διαβήτης τύπου 2 δεν κληρονομείται κατά κανόνα από τους γονείς. Είναι Κοιτάξτε. Προϊόν επίκτητης συνήθειας. Πού είναι η παχυσαρκία? Ο διαβήτης τύπου 2 έχει κληρονομικό κατά 80% στοιχείο. Ο τύπου 2 στους ενήλικες. Στα παιδιά? Στα παιδιά τον γεννά ή τον φέρνει προκαλεί. Τον προκαλεί. Αν θέλετε, παρουσιάζεται νωρίτερα λόγω της παχυσαρκίας. Η παχυσαρκία, η αύξηση δηλαδή του λίπους στον οργανισμό και η υπερφαγία προκαλεί υπερέξεις της σουλήνης. Τα β' κύτταρα του παγκρέατος που παράγουν σουλήνη προσπαθούν, κάποια στιγμή εξαντλούνται. Δεν έχουν. Δημιουργείται αντίσταση στην ισουλήνη, με συνέπεια να έχουμε διαβήτη τύπου 2. Κύριε Μαμουλάκη, μιλάμε για ανεπανόρθωτη βλάβη, γιατί πολλές φορές δεν αντιλαμβανόμαστε. Εγώ θα ήθελα να πω εδώ ότι ο ζαχαρώδης διαβήτης τύπου 2 στα παιδιά, είναι προβλέψιμη η κατάσταση. Δηλαδή, ένα παιδί που έχει τη γενετική προδιάθεση, δηλαδή έχει συγγενή πρώτου ή δευτέρου βαθμού με διαβήτη τύπου 2. Εάν δεν παχύνει, εάν αθλείται, μπορεί να αποτρέψει την νόσο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και αυτό ας περάσει στον κόσμο, ότι πρέπει να προλάβουμε την παχυσαρκία. Το κορυφαίο βέβαια είναι ότι όλη αυτή η κουβέντα γίνεται σε μια περιοχή όπως είναι η Κρήτη, η οποία είναι γνωστή για την γαστρονομία της, για τη μεσογειακή της διατροφή, εν πάση περιπτώσει για τα υλικά και τα προϊόντα τα οποία ως πρώτη ύλη μπαίνουν στα κρητικά σπίτια. Και από την άλλη μιλάμε για την παχυσαρκία, η οποία θα γεννήσει και ένα τέτοιο τύπου πρόβλημα. Επομένως, είναι λίγο αντιφατικό και είναι και λίγο ξύμορο. Μα αυτό είναι το λυπηρό. Ναι, και οξύμορο και λυπηρό. Ζούμε στην Κρήτη. Ζούμε στην Ελλάδα, αν θέλετε. Σε μια χώρα που έχει ηλιοφάνεια, που ένα παιδί μπορεί να παίξει, που ένα παιδί μπορεί να βγει στο πάρκο να κάνει ποδήλατο. Αλλάξαμε τρόπο ζωής, αλλάξαμε διαιτολόγιο. Ποιο παιδάκι, τα παιδιά σήμερα τα κρητικόπουλα ζητίζονται ή διατρέφονται με το μεσογειακό τρόπο διατροφής? Όχι. Όχι. Ξεκάθαρα όχι. Αν τρεφόταν έτσι και παίζανε και ασχολιόταν με τα παιχνίδια του, γιατί παιδί, μην ξεχνάτε, σημαίνει παίζω.
Παιδί δεν σημαίνει κάθομαι σε ένα τάμπλετ 4 ώρες. Έχω από μελέτες υπάρχουν ότι ένα παιδί βλέπει τηλεόραση, παίζει τάμπλετ, είναι στον καναμπέ 4 ώρες την ημέρα. Αυτό το παιδί λογικό είναι να καταλήξει να είναι παχύζαρκο. Και κατά συνέπεια, αν έχει τους προδιαθεσικούς παράγοντες, να αναπτύξει σαχαρόδη διαβήτη τύπου 2. Όταν αρχίσαμε το παιδοδιαβητολογικό ιατρείο στο Παγνί. Ενέτη. Να το πούμε, να ναι, το πούμε. Ναι, βεβαίως, για να καταλάβουμε μας, και τις διαφορές. Το 1991 δεν είχαμε διαβήτη τύπου 1 στα παιδιά, τύπου 2 στα παιδιά. Σήμερα έχουμε και έχουμε και αρκετά παιδιά. Και αυτό λόγω παχυσαρκίας. Πρέπει λοιπόν να περάσει στον κόσμο το μήνυμα ότι τα παιδιά δεν πρέπει να έχουν μια σωστή διατροφή, να έχουν το σωστό σωματικό βάρος, να μην υπερβαίνουν την 85η εκατοστία θέση, γιατί υπάρχουν πίνακες. Τα γνωρίζουν και οι μητέρες, διότι σήμερα όλοι οι παιδίατροι γνωρίζουν. Τα γνωρίζουν και οι παιδίατροι. Οι παιδίατροι τον κίνδυνο και είναι καλά ενημερωμένοι όλοι οι παιδίατροι και ενημερώνουν τους γονείς. Άρα, όταν υπάρχει ένας συγγενής πρώτου ή δευτέρου βαθμού, όταν βλέπουν το παιδί ότι έχει ένα κοιλιακό, μια κοιλιακή παχυσαρκία γύρω από τη μέση του ευξημένη περίμετρο μέση. Όταν υπάρχει αυτή που λέμε μελανίζουσα ακάνθωση, δηλαδή είναι κάτι καφεόχρωες κοιλίδες σχεδόν μαύρες στο λαιμό και στη μασχάλη, που λέγεται μελανίζουσα ακάνθωση. Αυτή αν παρουσιαστεί, το παιδί έχει πιθανότητα 80-90% να παρουσιάσει διαβήτη τύπου 2. Άρα πρέπει το καμπανάκι να χτυπά νωρίς και από τον παιδίατρο, αλλά και από τους γονείς. Να μάθουν και οι γονείς. Ναι. Μα γι' αυτό κάνουμε και αυτές τις συζητήσεις, με αφορμή και τις τελευταίες μελέτες και έρευνες, οι οποίες κάνουν λόγο και για αυξημένα κρούσματα, αλλά και για ιδιαίτερα αυξημένα επίσης ποσοστά παχυσαρκίας, παιδικής παχυσαρκίας και στην Κρήτη. Και ο άμεσος συσχετισμός τους προκαλεί αυτό το ενδιαφέρον για αυτή τη συζήτηση. Κύριε Μαμουλάκη, υπάρχει η ηλικία την οποία θα δούμε να εντοπίζεται, να εμφανίζεται ή δεν έχει τεθεί τέτοιου τύπου όριο? Ναι, υπάρχει. Μετά τα 10, ένα παιδί που έχει τους προδιαθεσικούς παράγοντες, δηλαδή που είναι παχύσαρκο, έχει μελανίζουσα ακάνθωση, συγγενή πρώτου ή δευτέρου βαθμού ή η μητέρα του είχε αναπτύξει διαβήτη τσίησης, μετά τα 10 χρόνια πρέπει αναδιαιτία να ελέγχεται έστω με μια γλυκόζη νηστείας. Δηλαδή 8 ώρες νηστικό να του παίρνεις μια τιμή γλυκόζης αίματος και να βλέπεις σε ποια κατάσταση είναι ή αν υπάρχει η προδιάθεση. Και υπάρχουν συγκεκριμένες τιμές. Ένα παιδί δηλαδή που γλυκόζη νηστείας έχει 115 με 125 είναι προδιαβήτης. Εκεί πρέπει να προσέξεις, μπορείς να προλάβεις κάτι. Με τι, με δίαιτα, με συγκεκριμένη... Με δίαιτα και άσκηση. Αυτή είναι η πρώτη αντιμετώπιση είναι αυτή. Κάτω από την ηλικία των 10 έχουμε εμφάνιση τέτοιων κρουσμάτων? Πολύ σπάνια. Υπάρχει, ναι, υπάρχει, αλλά είναι πολύ σπάνια. Μάλιστα. Σε ιδιαίτερα υπέρβαρα παιδιά. Τι θα πρέπει να γνωρίζουν οι γονείς για να ξέρουν λίγο και τη συμπτωματολογία πέρα από τα στίγματα τα οποία λέτε? Ο διαβήτης είναι η κλασική συμπτωματολογία. Πολυφαγία, πολυδιψία, απώλεια βάρους. Αλλά στο διαβήτη τύπου 2 δεν συμβαίνει αυτό. Δεν χάνουν βάρος εύκολα τα παιδιά, ούτε και κάνουν κόμμα αυτή την κετοξέωση που λέμε. Δηλαδή θα δούμε απλά ένα παιδί να διψάει παραπάνω. Ναι, τη μελανίζουσα ακάνθωση. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό σύμπτωμα. Ναι, και πολυφαγία. Τώρα, από εκεί και πέρα, τι ακολουθεί? Γιατί άπαξ και εντοπιστεί, διαγνωστεί παιδί με διαβήτη τύπου 2. Συνήθως υπάρχουν φάρμακα. Είναι ταμπλέτες που αντιμετωπίζονται. Και το πώς θα αντιμετωπιστεί ή όχι εξαρτάται από μια εξέταση που δεν νομίζω να αφορά τόσο πολύ το κοινό. Λέγεται γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη. Αν αυτή είναι πάνω από 9,5, το παιδί μπαίνει σε ινσουλίνη κατευθείαν. Αν είναι κάτω από 9, είναι δίαιτα και άσκηση. Αν δεν ανταποκριθεί εκεί, δίνουμε και μια ουσία που λέγεται μετφορμίνη. Ναι. Αυτό, κύριε Μαμουλάκη, σημαίνει ότι η αγωγή, η θεραπεία το συντροφεύει σε όλη τη ζωή. Βέβαια. Είναι δεδομένο. Στην αρχή, όταν είναι στον προδιαβήτη, πριν κάνει εκδηλώσει, αρχίζει με τον πιο ήπιο τρόπο αντιμετώπισης. Που σας είπα είναι η δίαιτα και η άσκηση. Ναι. Αν δεν ανταποκριθεί εκεί, δίνεις μετφορμίνη. Αν ανταποκριθεί και χάσει τα κιλά, το παιδί μπορεί να θεραπευθεί. Σας είπα και από την αρχή ότι ο τύπου 2 στα παιδιά, για τους ενήλικες ας μιλήσουν οι ειδικοί, ναι, που είναι ενηλίκων. Ναι, μπορεί να τον προλάβει ή μπορεί και να τον θεραπεύσει. Τώρα, από την άλλη πλευρά. Ξέρετε, είναι ύπουλη αρρώστια ο διαβήτης τύπου 2 στα παιδιά, γιατί δεν έχει σοβαρά συμπτώματα όπως έχει ο τύπου 1. Δηλαδή, το παιδί μπορεί να έχει υψημένες τιμές γλυκόζης, να κάνει να βλάπτει τα αγγεία του, τα τριγλυκερίδια του, τα αγγεία του στην καρδιά και να μην το αντιληφθούμε, επειδή δεν έχει ο τύπου 2, δεν έχει θορυβώδη συμπτωματολογία.
Οπότε ένα παιδί, ας πούμε, μπορεί να έχει ήδη εκδηλώσει την ελληνολογοπάθηση και να συνεχίζει να ζει χωρίς να υπάρχει διάγνωση. Να μην έχει πάρει χαμπάρι καθόλου για 10 χρόνια. Ναι, και όταν πάρει χαμπάρι, όταν το αντιληφθεί, εν πάση περιπτώσει, να υπάρχουν ήδη οι επιπλοκές του διαβήτη. Οι οποίες είναι. Το θέμα, Αντιγόνη, είναι να προλάβουμε την παχυσαρκία. Οι επιπλοκές του διαβήτη είναι καταστροφή μικρών αγγείων, απώλεια όρασης, απώλεια της λίπιντο, καρδιακιακά νοσήματα, υπέρταση, έχουν πολλά προβλήματα. Όντως είναι η πουλεσθένεια, πώς ακριβώς είπατε. Ο τύπου 2, ναι, γιατί ο τύπου 1 έχει θορυβώδη είσοδο. Θα τον πάρουν, θα το αντιληφθεί και ο παιδίατρος και η μητέρα και ο... Απλώς θα ήθελα από εδώ να τονίσω ότι ένα παιδί που έχει συγγενή πρώτου ή δευτέρου βαθμού με ζαχαρόδη διαβήτη τύπου 2 ή η μητέρα του ήταν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης παρουσίασε διαβήτη, μετά τα 10 χρόνια, εφόσον είναι παχύσαρκο, ανά 2 χρόνια θέλει να κάνει τον έλεγχο για τυχόν διαβήτη προδιαβήτη. Πάμε τώρα λίγο στα κριτικόπουλα για να το κάνουμε και πιο συγκεκριμένο. Λέτε ότι το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να παρακολουθούμε τη διατροφή των παιδιών. Άλλωστε, αυτή είναι και μια βασική αιτία, όταν δηλαδή ένα παιδί φύγει από τα κανονικά όρια του βάρους που πρέπει να έχει, που θα πρέπει να μας ανησυχήσει. Εγώ θα έλεγα κάτι άλλο για να βοηθήσω τις μητέρες. Ναι. Δεν πάμε το παιδί στον παιδίατρο μόνο όταν είναι άρρωστο. 2 φορές το χρόνο θέλει μέτρα μαζίγισμα. Είμαι σίγουρος ότι όλοι οι παιδίατρες στην Κρήτη, που τους ξέρω όλους, την ευαισθησία αυτή την έχουν και τη γνώση και είναι πάρα πολύ καλή. Όταν βλέπουμε και ξεφεύγει, όταν το παιδί περάσει την 85η εκατοστιαία θέση του δείχτη μάζας σώματος, BMI που λέμε εμείς, ή την 85η εκατοστιαία θέση του βάρους, εκεί χτυπά καμπανάκι, εκεί πρέπει να το ελέγξουμε. Δεν είναι ούτε ας τον πόη θα γίνει, ούτε έλα μωρέ για λίγο. Αυτά τα λέει η γιαγιά μου και η γιαγιά σου. Καλά, είσαι πιο μικρή. Τα λένε όμως, θα ξεκολουθούν να τα λένε μέχρι και τώρα. Αυτό είναι πλάνη. Είναι πλάνη. Το λίπος δεν γίνεται ύψος. Ξέρετε τι συμβαίνει όμως. Τα παχύσαρκα παιδιά, το τελικό αναμενόμενο στο νόμενο του ανάστημα είναι κοντύτερο. Ενώ όταν παίρνουν το βάρος, τη στιγμή, τη χρονική περίοδο που παίρνουν το βάρος, είναι ψηλά. Ψηλώνουν με πιο γρήγορο ρυθμό από τα συνομήλικά τους. Αλλά το τελικό αναμενόμενο ανάστημα είναι χαμηλότερο, λόγω παχυσαρκίας. Ναι. Και η παχυσαρκία δεν κάνει μόνο διαβήτη, είπαμε ένα σωρό παθείς, έχει μειοσκελετικά. Ένα παιδί που πρέπει να είναι 32 κιλά και είναι 60-65, διότι για τέτοιες διαφορές μιλάμε, φανταστείτε μια σπονδυλική στήλη, ένα σκελετό που σηκώνει 30 κιλά. Μπορείς να φανταστείς το σώμα σου στην πλάτη σου 30 κιλά μου. Καλά, εγώ το φαντάστηκα και το είδα κιόλας, αλλά... καλά, εντάξει, ναι, μια το θέμα είναι γερό. Ότι στα παιδιά υπάρχει αυτή η ιδιαίτερη ευαισθησία, γιατί από αμέλεια πολλές φορές ή έχοντας ακόμα υιοθετήσει αυτό το μεταπολεμικό σύνδρομο του φάει όλο το φαΐ σου, να καθαρίσει το πιάτο σου, βάζουμε τα παιδιά σε ένα ιδιαίτερο κίνδυνο, ένας εκ των οποίων είναι να αντιμετωπίσει αυτή την ασθένεια. Εγώ θα πω ένα απλό παράδειγμα. Δεν μπορεί να ταΐζει η γιαγιά το παιδί ή η μητέρα και του λέει φάει αυτή την μπουτσιά τον μπαμπά σου, φάει αυτή την μπουτσιά για τη γιαγιά σου. Φάει και αυτή για μένα και εγώ θα σου πάρω και μια σοκολάτα. Δεν είναι σωστό. Έτσι δεν μεγαλώνουν τα παιδιά. Ναι, ψέματα είναι. Σήμερα, όχι καθόλου. Εδώ τα παίρνουν, τα πάνε στο λιμάνι, τους δείχνουν μια τη βαρκούλα, φάει και αυτή. Δεν πεινά το παιδί, δεν τρώει, τελείωσε. Μα γιατί του το πιέζεις. Ύστερα, τα αίτια της παχυσαρκίας είναι πολλά που χρειαζόμαστε 2 εκπομπές. Πολλή ώρες για να τα αναλύσουμε. Είναι ψυχογενή, είναι οικονομική κρίση. Τι ψωνίζουν σήμερα οι άνθρωποι. Φτηνά φαγητά. Δεν έχουν χρήματα. Αυτό είναι αλήθεια, έτσι δεν είναι. Οπότε λέτε ότι σήμερα δούμε να αυξάνονται αυτά τα ποσοστά. Το ψωμί και τα μακαρόνια είναι τα φτηνά φαγητά. Ναι. Αν θες να κάνεις έτσι, γι' αυτό και σε χαμηλά βιωτικά επίπεδα, παρατηρείται μεγαλύτερος αριθμός παχύσαρκων παιδιών στις χαμηλά οικονομικές τάξεις. Διότι δεν τρώνε τη σωστή διατροφή. Έχει κλείψει το ψάρι, έχουν φύγει τα. Έχουν φύγει τα περισσότερα. Ναι, ψάρι, ποιο θα πάρει τώρα. Φρέσκο ψάρι δεν είναι εύκολο να πάρει. Ενώ να πάρει 2 κουτιά μακαρόνια είναι πιο εύκολο, έτσι δεν είναι. Ναι. Ακούω μια διαφήμιση 0,59 λέει το. Πώς το λένε, το κουτί, το αυτό κουτί. Δεν ξέρω. Ναι, και έχει ταΐσει στην οικογένειά σου. Και έχει την οικογένειά σου με ένα κουτί μακαρόνια. Άρα αν πάρει όμως 4 φιλέτα, δεν νομίζω ότι είναι το ίδιο. Κατά πολύ περισσότερο. Και στεγνά ψημένα. Έχουν χρόνο οι μητέρες σήμερα που τρέχουν από τη μια μέρα στην άλλη να μαγειρεύουν σωστά. Εγώ θα ήθελα έτσι να αναρωτιέμαι. Πόσες φορές τη βδομάδα κάθεται η οικογένεια στο τραπέζι να φάει μαζί με τα παιδιά της. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Ο πατέρας σχολάει στις 4, η μητέρα σχολάει στις 1, ξαναπάει το απόγευμα στη δουλειά της, το παιδί πάει μόνο του, είναι η γιαγιά εκεί, είναι και μια ευκολία στο κουρασάν. Είναι και το τάμπλετ που παίζει συνέχεια. Και μετά το τάμπλετ 4. Ξαναλέω, παιδί σημαίνει παίζω. Δεν σημαίνει παίζω τάμπλετ. Και είμαστε στην Κρήτη με τέτοια ηλιοφάνεια.
Η Σουηδία δεν έχει τέτοια περιστασία. Μα έχει γυμναστήρια, έχει πάρκα, έχει ποδηλατοδρόμια. Άρα εσείς λέτε σωστή διατροφή, επιμελημένη, φροντισμένη διατροφή, άσκηση από πολύ νωρίς. Ναι. Γιατί αυτά είναι και συμπτώματα τα οποία θα τα δούμε να εμφανίζονται αργότερα. Δηλαδή, ναι. Ένα παιδί 3-4 ναι. τώρα που πιέζεται να φάει το φαΐ του, να πάρει το γλυκό. Μα δεν το πιέζει το παιδί. Το παιδί είναι ένα υγιές παιδί. Ο εγκέφαλός σου, τα κέντρα της πείνας, η λεπτίνη του, ορμόνες που καθορίζουν το πόσο θα φάμε ή όχι, τα έχει φυσιολογικά. Εσύ γιατί το πιέζεις, ή γιατί το επιβραβεύεις άμα φάει δύο μπουκές. Μα εδώ έρχονται στο γιατρείο, στο νοσοκομείο και λέει: Γιατρέ, δεν παχαίνει, τρώει. Και αυτό έχει 10 κιλά παραπάνω. Και είναι η γιαγιά από δίπλα που συνοδεύει τη μαμά, λέει: Είναι αδύνατο, λέει: Τι να κάνουμε, τόσο μου λέει καμιά βιταμίνη. Και δεν είναι φίλη. Δυστυχώς. Σας καταλαβαίνω. Και καταλαβαίνω και τι γίνεται. Λοιπόν, κύριε Μαμουλάκη, σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, και εγώ σας ευχαριστώ. Και για τις συμβουλές, αλλά και για την επιβεβαίωση του φόβου ότι στην Κρήτη η παχυσαρκία έχει αυξητικά ποσοστά, με αποτέλεσμα να έχουμε και πολλά περιστατικά εμφάνισης διαβήτη τύπου 2, δυστυχώς. Καλύτερα να προλαμβάνει παρά να θεραπεύει, λέτε, ναι, και στην επιστήμη. Εγώ θέλω, σας... σαν τελευταίο μου λέξη, λόγος εδώ, θα ήθελα να πω ότι ο διαβήτης τύπου 2 στα παιδιά μπορεί να προληφθεί. Απλά όμως. Πολύ απλά. Πολύ απλά. Με σωστή διατροφή και άσκηση. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, και εγώ σας ευχαριστώ.